Ξανά καλέ. Μια ακόμα ορφανεμένη πατρίδα. Τα χώματά της ποτίστηκαν με αίμα χιλιάδων Ελλήνων παλικαριών στα χρόνια του 1914-1918. 18.000 στρατιώτες έστειλε στα μέτωπα του Ξανά καλέ ο τουρκικός στρατός και γυρίσανε μοναχά 2.000, όπως μας μαρτυρεί ο Νίκος Μερκουριάδης που υπηρέτησε στον τουρκικό στρατό. Απολωνιάδα, η Βενετία της Ανατολής. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Ερήμωσε η Απολωνιάς και έγινε ερημονήσι. Κανείς πλέον δεν βρίσκεται για να τη τραγουδήσει. Έχε γεια γεια, έχε γεια γεια, καημένη Απολωνιά, δεν το πιστεύω να έρθω πια. Ο θείος Δημήτρης έλεγε και ξανά έλεγε για την πατρίδα, για το χωριό τους, την Απολωνιάδα. Με μιλούσε για τη ζωή τους πέρα, μακριά, εκεί που γεννήθηκαν, που είδανε τα μάτια τους το πρώτο φως της μέρας. Με μιλούσε για τα σπίτια που άφησαν, το βιός, τη γης και τα χωράφια τους. Μια ολάκερη πατρίδα.